Ευχαριστούμε πολύ, Απόστολε Έλληνα. Και πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην Κύπρο. Έχουμε εξελίξεις. Ένας νεαρός παρουσιάστηκε αυτοβούλος σήμερα στις Κυπριακές Αρχές. Υποστήριξε ότι είναι αυτός που απεικονίζεται στο βίντεο ως ο άνδρας που μοιάζει με τον χαμένο Μπεν, αλλά όπως είπε, δεν έχει καμία σχέση μαζί του. Είναι, όπως κατέθεσε, Ρουμάνος. Έχει γεννηθεί το 1992. Έδωσε πάντως δείγμα DNA, το οποίο και θα συγκριθεί τώρα με αυτό της οικογένειας του Μπεν. Να δούμε το ρεπορτάζ. Αμέσως μετά θα συνδεθούμε ζωντανά με την Κύπρο. Ραγδαίες είναι οι εξελίξεις στην υπόθεση του Μπεν, το ανοιχτόχρωμο νεαρό αγόρι που βιντεοσκοπήθηκε σε εκκλησία της Λεμεσού το Πάσχα του 2013 και εικάζεται ότι είναι ο Μπεν, εμφανίστηκε οικειοθελώς σήμερα στις αστυνομικές αρχές της Κύπρου και ανατρέπει τα δεδομένα. Γύρω στις 4:30 το απόγευμα παρουσιάστηκε στα γραφεία της αστυνομίας στη Λεμεσό. Ένα πρόσωπο το οποίο είναι 21 χρόνων. Παρουσιάστηκε και ανέφερε ότι είναι το πρόσωπο το οποίο είναι στην φωτογραφία. Είχε δει τις ειδήσεις στα διάφορα μέσα. Όντως μοιάζει, φαίνεται να είναι το πρόσωπο που είναι στη φωτογραφία. Ο νεαρός έχει ήδη δώσει δείγμα DNA, ενώ όταν οι αστυνομικοί τον ενημέρωσαν για την ιστορία του Μπεν, έμεινε έκπληκτος. Ανέφερε ότι κατάγομαι από τη Ρουμανία, οι γονείς μου είναι Ρουμάνοι, είναι στη Ρουμανία. Εγώ ήρθα στην Κύπρο μόνο και μόνο για να βρω δουλειά. Έχει πει ότι ποτέ δεν έχει πάει στην Ελλάδα και αναφέρεται μάλιστα και στα πρόσωπα που είναι δίπλα του στο ίδιο βίντεο, λέγοντας ότι είναι κάποια φίλη του με τον θείο και τη θεία της. Μετά και τις τελευταίες εξελίξεις, η αστυνομία της Μεγαλονήσου ζητάει περισσότερα στοιχεία για την υπόθεση και από αύριο θα ξεκινήσει πιο επισταμένη συνεργασία με τις ελληνικές αρχές. Η αστυνομία, αξιολογώντας αυτά τα στοιχεία, από εβδομάδες θα καθορίσει ποια είναι τα επόμενα βήματα, αναζητώντας οποιασδήποτε επιπρόσθετες πληροφορίες που μπορεί να έχουν οι αστυνομικές αρχές της Ελλάδας που να μπορούν να αξιολογηθούν και να αξιοποιηθούν στα πλαίσια της διερεύνησης αυτής της υπόθεσης. Να μετεξελίξει τις έρευνές της και σε νέο επίπεδο και σε θέματα αγοραπολισίας και σε θέματα εμπορίας προσώπων και σε θέματα που άπτονται και με τα κατεχόμενα. Τα κατεχόμενα υπάρχουν αρκετές ομάδες Τσικάνων. Δεν γνωρίζουμε εάν μπορεί να έχει μεταφερθεί και από εκείνη την πλευρά. Το βίντεο με τον ανοιχτόχρωμο νεαρό που ενδέχεται να είναι ο Μπεν τραβήχθηκε σε εκκλησία της Λεμεσού από κυπριακής καταγωγής δικηγόρο την άνοιξη του 2013. Του κίνησε την απορία και γύρισε την κάμερα και τους πήρε στη... Λόγω χαρακτηριστικών, ας πούμε, το παιδί αυτό δεν τέριαζε, λέτε, με την οικογένεια. Με τίποτα, νομίζω ότι το βλέπετε. Η ομοιότητα του αγοριού με τα σκίτσα του Μπεν από την αστυνομία έχουν κάνει την Κέρι Νίνταμ να πιστεύει ότι θα μπορούσε να είναι ο γιος που έχασε πριν 22 χρόνια στην ΚΟ. Σαν οικογένεια αναθαρίσαμε πολύ από αυτήν την εξέλιξη και θα είμαστε σε στενή επαφή με τις ελληνικές αρχές για να διασφαλίσουμε ότι θα είμαστε πλήρως ενημερωμένοι για κάθε πρόοδο. Η μητέρα του Μπεν είναι έτοιμη να μεταβεί στην Κύπρο ή όπου αλλού χρειαστεί, προκειμένου να βοηθήσει στις έρευνες. Πάμε λοιπόν στην Κύπρο, στο Σωτήρη Παπαδόπουλο, για να δούμε, Σωτήρη, τι νεότερα έχουμε, τι πληροφορίες έχεις εσύ για αυτό το νεαρό που πήγε σήμερα στις αρχές, είπε εγώ είμαι αυτός που φαίνομαι σε αυτό το βίντεο και λέτε ότι μοιάζω με τον Μπεν, μόνο που δεν είμαι ο Μπεν. Είναι αλήθεια, Ασία, καλησπέρα καταρχήν και χρόνια πολλά από την Λευκοσία. Είναι αλήθεια, Ασία, ότι έμειναν έκπληκτοι οι άνδρες της αστυνομικής διεύθυνσης Λεμεσού όταν είδαν το συγκεκριμένο πρόσωπο να φτάνει μέσα στο αστυνομικό τμήμα της Λεμεσού και να λέει ότι, κοιτάξτε να δείτε, εγώ είμαι το πρόσωπο το οποίο φαίνεται στο βίντεο. Αμέσως φυσικά κινητοποιήθηκαν, συζήτησαν μαζί του. Ο 21χρονος τους είπε ότι είναι Ρουμάνος, ότι έχει έρθει στην Κύπρο τον Ιανουάριο για να βρει δουλειά και ότι στο συγκεκριμένο βίντεο το οποίο υπάρχει βρίσκεται, είναι μαζί με το θείο και τη θεία της φίλης του. Όλα αυτά βέβαια η αστυνομία θα τα εξετάσει. Θα προσπαθήσει να έρθει σε επαφή. Το βίντεο είναι τραβηγμένο το Πάσχα, να θυμίσουμε. Ακριβώς, το Μεγάλο Σάββατο για την ακρίβεια. Μάλιστα, οι πληροφορίες λένε ότι έχει υπαρθεί πια και κατάθεση και από τον ιερέα της Εκκλησίας. Ναι. Καθώς φαίνεται ότι ο συγκεκριμένος νεαρός πήγαινε συχνά στο ναό για να προσευχηθεί συνήθως τις Κυριακές. Γι' αυτό και έδωσε κατάθεση και ο ιερέας. Ωστόσο, όλα αυτά η αστυνομία θα τα εξετάσει για να μπορέσει να συνθέσει το παζλ από αυτή την περίεργη ιστορία. Πάντως, μετά το DNA το οποίο πήρε από τον 21χρονο, αύριο το πρωί θα σταλεί το απαραίτητο μήνυμα στις ελληνικές αρχές, έτσι ώστε να έρθει και DNA από την μητέρα του Μπεν και να εξεταστεί πάνω στα κεντρικά γραφεία, στα ιατρία γενετικής που υπάρχουν στη Λευκοσία, για να μπορέσουν να συνδυαστεί και να δούμε φυσικά αν πρόκειται για τον Μπεν ή πρόκειται για άλλη μια ιστορία που δυστυχώς δεν θα έχει την θετική κατάληξη. Πάντως θα πρέπει να πούμε ότι εδώ υπήρξαν τουλάχιστον 4 προσαγωγές μέχρι να φτάσουμε στο συγκεκριμένο πρόσωπο και η αστυνομία περιμένει πια μόνο τα αποτελέσματα για να μπορέσει να κρίνει αν θα μπει μια τελεία σήμερα σε αυτή την ιστορία ή αν θα συνεχίσουμε για να ψάχνουμε για το
συγκεκριμένο πρόσωπο. Μάλιστα, πολύ σύντομα θα υπάρχουν αυτές οι απαντήσεις. Σωτήρη, σε ευχαριστούμε πολύ.